Και όπως τη χτυπάγανε εδώ, ήταν και μαστόρις το χτύπητα, με τη σπίθα που πετάει, εκεί άναβε και ανάβανε το τσιγάρο τους. Αυτή. Πρώτα ήταν αυτό. Μετά πήγαμε στο τσακμάκι. Μετά πήγαμε στο τσακμάκι. Με το φυτίλ. Με το φυτίλ, ναι. Και αυτό ήταν με τον ίδιο τρόπο, ας πούμε, εκεί. Τάκ, να το. Που ανάβει φωτιά και αυτό. Ναι. Να σβήσουμε, μην πιάσουμε φωτιά μετά εδώ. Εκεί το τσεκμάκι αυτό. Μετά πήγαμε σε αυτή την αναπτήρα. Εγώ αυτό έξερα για το τσεκμάκι. Όχι, αυτό. Οι σουγιάδες του Τέλη. Τέλη Σπιτένης. Ναι, οι σουγιάδες του Τέλη. Θυμάμαι μια περίπτωση με αυτό το μαχαίρι. Είναι το λεγόμενο που λέμε το βόλι. Ναι. Αυτό σχηματίζεται εκεί που πέφτει ο κεραυνός, σχηματίζεται αυτό το πράγμα. Ναι. Και το χρησιμοποιήσουν εδώ με τη μυθολογία τους, ξέρω πώς να το πω. Δεν ότι με το τρίψιμο, αν κάποιο ζώο ήταν άρρωστο και όταν το τρίβανε και το ρίχνανε μέσα στο νερό και έπινε το νερό το ζώο, ότι θα γινόταν καλά. Έτσι, υποτίθεται, θα γινόταν καλά. Αυτή είναι η σφυρίχτρα της αστυνομίας πόλεων. Της τουκουνισμού είναι οι αστιφύλακες. Τη σφυρίχτρα αυτή. Εδώ είναι οι βόλοι, οι μπύλες που παίζαμε. Μπύλες, ναι. Ναι, δεν πειράζει. Ναι. Και σιδερένιες και γυάλινες. Ναι. Αυτό εδώ είναι η σφραγίδα που το χρησιμοποιούσαν για τις λειτουργίες. Τη βάζαν στις λειτουργίες. Αυτό εδώ είναι το χρησιμοποιούσαν και εγώ και η μάνα μου και οι άλλοι για να ξύνουν τα κολοκυρίθια, για να φτιάχνουν τις σπίτες. Έτσι. Αυτά εδώ είναι τα δράχτια για να γνέθουνε, φτιάχνουν τις τρούπες. Αυτά είναι για τα δράχτια, αυτά είναι για το μαλλί από τα πρόβατα. Και όταν ήταν για από τα γίδια πιο το τράγινο που λέμε, χρησιμοποιούσαν αυτό που ήταν πιο σκληρό, που εκεί ήταν πιο βαρύ. Αυτό το βάλαμε στα κατσίκια, ξέρω εγώ. Αυτό είναι το χουλιάρι που τρώγανε τότε που φτιάχνανε. Ναι, που είχαν για φαγητό γιατί δεν είχαν κουτάλια. Αυτό είναι το τσακαροσούφλι. Όταν θέλουν να τρυπήσουν, να ράψουν κάτι. Αυτά είναι τα σφοντήλια που πηγαίνανε μαζί με τα δράχτια, αυτά τα ξέρεις εσύ. Αυτό είναι το κόκκολο που φοράγανε τα παπούτσια. Αυτό είναι πόρπες που τους φορούσαν οι γυναίκες για να κουμπώνονται μπροστά και διάφορα. Αυτό είναι το τσαγλό. Το τσαγλό ήταν χτένι, το χρησιμοποιούσαν οι γυναίκες που είχαν και πιο πολλά μαλλιά. Πιο μεγάλα μαλλιά. Ναι, πιο μεγάλα, πιο πολλά. Αυτά είναι τα λογοκάρφια. Είπαμε τα βρήκαμε και εδώ πέρα. Αυτά είναι τα καρφιά τα γύφτικα. Είναι, πώς να το λέω, χειροποίητα καρφιά, τα φτιάχνανε οι σιδεράδες. Αυτά εδώ είναι καρόβιδες, δηλαδή έτσι λέγονται καρόβιδες αυτές. Αυτό είναι το σουφλί που φυτεύανε καπνό. Εδώ καπνό σταματήσαν να βάζουν το 50. Και δηλαδή είναι τώρα 60 χρόνια και ακόμα υπάρχει. Μια κλίτσα ξύλινη και διάφορες σφραγίδες από το σχολείο. Ναι, το σχολείο που έχει κατεργηθεί τώρα. Ναι. Έτσι. Και αυτά είναι τα μανάλια από την εκκλησία στο Λάμποβο. Από την εκκλησία στο Λάμποβο. Ναι, τα μανάλια. Μάλιστα. Ναι. Μαζί με το... Όχι, το θυμιατό όχι. Εντάξει, το θυμιατό. Είναι από τον Άγιο Νικόλαο εδώ πέρα με τον Εκταφείο. Μάλιστα. Ναι. Και κάτω ξανά είναι σκεύη, μαγειρικά σκεύη και οι κουτάλες. Αυτό είναι ένα ξύλινο σκεύος. Ναι. Μαγειρικό και ξύλινο σκεύος της κουζίνας βέβαια, αλλά ξύλινο. Αυτό δεν είναι πώς τα φτιάχνανε, το έχω καλαλήσει. Δηλαδή όταν ήταν καλαλισμένα πώς ήταν. Πού το πάει να το καλαλίσεις, παπαράδες? Όχι, στα αλλιώς το καλάλισα. Στα αλλιώς το καλάλισα. Αγαπητέ Μάρκο, αυτά τα πράγματα. Πλάτα που... Ναι, που βαράγαμε το γάλα, είπαμε, ναι. Αυτό το πίσω είναι κάγκελα που τα φτιάχνουν και ξανά πάλι αυτά είναι κάγκελα που τα βάζαν στα παράθυρα. Είναι πίσω. Το χτένι ήταν αυτά που είπαμε τον αργαλιό. Εδώ μέσα ξανά διάφορα έτσι σε ποτήρια και αυτά. Μάλιστα. Ναι. Και τα κλειδιά εδώ. Τα κλειδιά, ναι, δεν είναι για διάρρηξη, ήταν απλώς τα μαζεύουμε. Εδώ είναι τα παλιά τα χρωτονομίζοντα. Πολύ μικρά ήταν. Ναι, πολύ μικρά ήταν, ναι. Εδώ ήταν, από εδώ πάμε στα καινούργια. Τα πεντάρια, άρχισαν να αρχίσουν να μαζεύω από αυτά. Ναι. Πεντάρια, κατοστάρκο.
Αν δεν κάνω λάθος έχω και εγώ 2,50 και 2,20, κάτι τέτοιο. Θα τα πες, ναι. Το 100, ναι. Το 200, το 500, το 1000, 5.000 και το 10.000. Και το 10.000. Να είσαι υπόψη, Μάρκο, ότι αυτά λείπουν από την τσέπη μας, έτσι. Σίγουρα. Έτσι για να τα βαστάς αυτά. Σίγουρα. Ναι. 10.000, μάλιστα. Έτσι. Εδώ φακούς. Προσπαθώ να βρω ένα φακό με το που έχει το πέλα που έχει τους βλόμπους από πάνω, το θυμάσαι. Κατάλαβα. Αλλά πού να τα πετύχεις αυτά. Πού να τα πετύχεις αυτά. Περίμενε. Εδώ έχω πάλι ραδιόφωνα. Σε μικρή... Ναι. Παλιά ραδιόφωνα αυτά. Το ίδιο και εδώ, το ίδιο και εδώ είναι. Ναι. Εκεί. Αξίζει από ό,τι είδα, αξίζει τον κόπο κάποιος να έρθει εδώ, να δει αυτή την πολύ όμορφη συλλογή σου. Να σε καλά, Μάρκο. Αυτός είναι μετρησές. Ναι, μετρησές. Αυτό έμπαινε στο κάσουμα, στις πόρτες. Αυτό έμπαινε στην πόρτα ή στην πορεία. Για βαριές. Ναι. Όχι για ελαφρές και για βαριές. Δεν είχαν. Και αυτοί είπαμε αυτά είναι χειροποίητα. Γύφτηκα που λέμε. Μάρκο, αυτά είναι τα... Αυτά είναι. Πολύ όμορφα, πολύ ωραία. Δεν περίμενα να είχες τόσο πολύ υλικό που για να τα δει κάποιος πρέπει να έρθει εδώ, να έχει χρόνο, τουλάχιστον 2 ώρες, να καθίσει να τα δει όλα. Τουλάχιστον 2 ώρες. Και ειδικά μέσα στα σιδερένια... Βέβαια. Ελάτε κάτω. Ελάτε κάτω. Ελάτε κάτω, βάλτε στην άκρη. Και μετά άντε γεράψουμε από τα χέρια. Μάλιστα. Ναι. Τελειώσαμε. Να είσαι καλά, Μαρκό. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και στη διάθεσή σου πάντοτε. Εγώ θα κάνω ό,τι μπορώ, θα τα βάλω μέσα στο ίντερνετ. Να είσαι καλά. Να τα βλέπει όλος ο κόσμος. Γι' αυτό τα έχουμε. Και όσοι ενδιαφέρονται μπορούν να περάσουν να τα δουν. Βεβαίως. Όχι με το μέσα, στο έξω, το εισιτήριο.